και κάνανε συνεδρίαση ανώτερη αξιωματική δια του κράτους ήτανε, αλλά πόσα χρόνια είναι, 5-6 ίσως και παραπάνω. Και άκουσα με τα αυτιά μου τούτα ναι, ότι αυτό λέει το είχαν παλιό έθιμο όταν θα είναι ένας σύντεκνος, ένας δικός σου άνθρωπος, ο χαιρετισμός λέει ήταν να παίξει μια μπαλωτή. Όταν έρθει από μακριά. Ναι, ήταν χαιρετισμός αυτός. Τα άκουσα τούτο να. Τι πήγαινε από εκεί και πέρα δεν γνωρίζω. Αυτό δεν έπρεπε να το έχουν απαγορεύσει. Όχι, μα δεν μπορεί σε τούτη τη μεγάλη έκταση δεν μπορεί να το λέει. Να ξεκουμπουρώνει ο ένας εδώ στην πλατεία μέσα και να κάθονται 300 νομάτι, 500 και να κάνουν έτσι. Τότε με τα διά μου, με τα μάτια μου. Και πήγα σε 3 γάμους επισκοπό. Γιατί είμαι καψομπαρούτης εγώ από τα γεννήθηκα. Και πήγα επισκοπό να παίξω μπαλωτές όπως όλους και αναγκάστηκα και πήρα τη γυναίκα και έφυγα. Διότι έβλεπα ανθρώπους που ξεφουκαρούσαν τη μέση του γλεντιού και παίζανε στον αέρα μπαλωτές και ήταν κάτι σίδερα πάνω της γυναίκας. Επικίνδυνα να το. Επικίνδυνα. Πήγα σε 3 περιπτώσεις καρκοπιές. Σε μια άλλη μια βάφτιση δεν έπαιξα αυτή μία. Να την κάτσω! Ναι, μπερνέ! Απάνω! Πιο ψηλά, πιο ψηλά! Ξανά όπλα! Ναι, πέταξε. Κάτσε να βγει νύχια πάνω. Να βγει νύχια κουμπάρο. Άντε βρε.
Τι